Αμερικάνικο challenge Forza Horizon, αλλά παίζουμε όλοι με αμερικάνικα αμάξια. Έχω μαζευτεί εδώ με όλη την τρελοπαρέα που παίζουμε Forza Horizon. Έχουμε αποφασίσει να πάρουμε μόνο αμερικάνικα. Συγκεκριμένα, ακούστε με πάρα πολύ καλά, θα φτιάξουμε αμάξι S1 κατηγορίας αμερικάνικο. Για να δω, φτιάξτε τα καλύτερα αμερικάνικα και τα λέμε σε λίγο. Θα τα δοκιμάσουμε σε κόντρες 400, αλλά και στροφοδιαδρομές. Ωρε φίλε, θέλω κυβικά μόνο. Θα πλατάξουμε, θα τσούξουμε τα αυτιά μας από τα κυβικά. Απλά μπείτε και φτιάξτε εργαλεία. Δεν το πιστεύω, θα γίνει χαμός. Το θέμα είναι εγώ ποιο θα πάρω, ρε. Έχω στον γκαράζ διάφορα. Αυτό θα πάρουμε, παιδιά. Viper SRT. Έτοιμο είναι, ρε. Αυτό το λατρεύω. Τι challenge έχουμε? Challenge αμερικάνικα. Εδώ σε θέλω, μάγκα μου. Αμερικάνικα. Και θα το πάρω μάλιστα κεραυνό McQueen. Κεραυνό McQueen. Το Viper. Χαμός. Χωθείτε όλοι. Στείλε πάνω τα ασιάνο μπες. Λοιπόν, αυτό είναι το εργαλείο που θα πάρουμε. Dodge Viper SRT. Πιστεύω ότι έχω ελπίδες. Πιστεύω ότι έχω. S1 είναι η κατηγορία. Το αρνητικό είναι ότι την έχω πάει στο όριο την S1 κατηγορία. Την έχουμε πάει πολύ όριο. Καλά, εννοείται αεροτομή. Θα δώσει τελικές και τέτοια. Αλλά φίλε, όχι, θέλουμε handling. Θέλουμε να πατάει. Να το μπήκε. Έλα για που. Λοιπόν, λάστιχα. Τι να βάλουμε? Πρέπει να βάλουμε λάστιχα. Ράλι, λάστιχα. Να βάλω ποντικίσια λάστιχα εδώ. Off-road, snow tires. Slick. Όχι, άμα βάλω slick, άστο. Horizon λάστιχα. Έτσι για την μαγιά. Να πατάει λίγο καλύτερα θέλω, όπως και δίποτε. Αν και αν πεις αυτό το αμάξι τέζα είναι. Το κατανοώ. Λίγο χαμήλωμα. Χαμήλωμα θα σήκωνε. Δεν μπορώ να του κάνω πολλά πράγματα. Λίγο χαμήλωμα όμως θα το... Αυτό είναι το πιο χαμηλό, αυτό είναι το drift. Όχι. Καλό είναι, υποτίθεται. Roll cage για να μην σκοτωθούμε, οπωσδήποτε. Και πρέπει να βρούμε έναν τρόπο να του προσθέσουμε δύναμη, chat. Όσο πιο καλά θα βάλουμε εξάτμιση. Να τα ακούμε όλα στη διαπασόν. Απλά δεν ξέρω αν θα μπορέσω να το οδηγήσω αυτό. Σφυρίλα τα όλα. Όπα, S2, όχι, S2 πήγε. Κάτσε. Όλα ρε. Φρένα. Δεν είναι τέλεια τα φρένα του. Αντισεπτικές. Αν το ελαφρύνω, σηκώνει ελάφρωμα. 892. Ωραία. Είμαστε καλά. Θα αλλάξουμε ζάντες. Καμιά ιτσαρή να βάλουμε. Ζαντάρα είναι αυτή, ρε. Αυτή είναι 7 κιλά, δεν με νοιάζει. Ό,τι γράψει, 20. Έτσι. Και πιο φαρδί λάστιχο για πρόσθεση μπροστά και πίσω 899. Εντάξει, το αμάξι. Το αμάξι είναι έπος, ρε. 743 άλογα, 1400 κιλά. Δεν θα κρατιέται, ρε. Δεν θα κρατιέται. Τι κατηγορία? S1. Θα φάω ξύλο, αλλά γιόλο, ρε. Πάμε, θα φάω ξύλο. Πάμε, μπείτε. Αμερικάνικα, παρακαλώ, μόνο αμερικάνικα. Είναι full το κομβό, είναι full, chat. Παιδιά, το κομβό είναι full, ρε. Όπα, ρε. Πάμε να κάνουμε μια προθέρμανση. Να δούμε πώς εκτοξεύεται. 3, 2, 1, πάμε. Νικόλας Μέταλ, έστειλε για τη δρομή. Ο Ατζανάκης Official την τσίπησε. Εντάξει, κοίτα, ευτυχώς που δεν είναι αμερικάνικο αυτό που οδηγάει αυτός. Υπάρχει ένα πρόβλημα σε αυτό το αμάξι, παιδιά. Έχει πολύ τελικές, ρε φίλε. Wow. Για να δούμε, βάλαν όλοι αμερικάνικα ή έχουμε ποντικίσια πράγματα εδώ? Βλέπω τον Τζάρες δίπλα μου, βλέπω κάτι εχθρικά αμάξια. Για να δω. Εγώ θεωρητικά έχω Σάβρα. Chevrolet 4GT Hammer. Τα Ασιάνο έχει Chevrolet του 20. Πήρε καλό όχημα. Crown Vittorio Brazas. Καλά.
Υπολογίζω θα γίνει τώρα έγκλημα. Ο Σαλάμι έχει το το Hammer. Νομίζω τώρα, αλλά... Για να δούμε. 3, 2, 1... Πάμε! Γιατί έχω το πιο αργό, ρε φίλε. Οκ, έχω το πιο αργό. Η αεροτομή κόβει, ρε φίλε. Η αεροτομή κόβει. Ναι, εντάξει, οκ. Δεν είναι το δυνατό μου σημείο. Το Crown Victoria. Εντάξει, έχω φτιάξει αυτό το αμάξι. Είναι σπασμένο. Το Crown Victoria, φίλε. Πήρε παλιό, το σκάλιξε. Εντάξει, δεν ξέρω κατά πόσο το Crown Victoria θεωρείται βέβαια muscle car. Δεν ξέρω. Είναι American, αλλά δεν ξέρω. Βάλει τη μεγάλη, έχω τελικές. Βάλω τη μεγάλη. Οκ. Πήγαμε λίγο κάτω. Είναι η αλήθεια. Δεν πειράζει. Η αλήθεια είναι πως είχα αποθιαστεί με αυτό το αμάξι. Αλλά δεν πειράζει. Θα πάμε τώρα να κάνουμε αγώνα. Με στροφιλίκια και αυτά. Γιατί, στις ευθείες νομίζω τώρα το δικό μου έχει την αεροτομή. Στρίβει άρρωστο το δικό μου, Είναι για στροφιλίκια. Δείτε εδώ τώρα. Λόγω της εξαιτίας της αεροτομής θα πω. Στρίβει τρομερά, ρε. Είναι βεντούζα στο έδαφος. Για μπείτε. Είναι βεντούζα, ρε. Ναι, αυτό είναι το δυνατό του σημείο. Όχι ευθείες. Δες εδώ. Πενθυμίζω, αντίπαλοι για καλό. Ξεκίνησαν οι προβολές σε όλη την Ελλάδα. Κλείστε τώρα τη εισιτήρια αντίπαλοι-για-καλό.gr ή αλλιώς πάτε στα Villa Cinemas. Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Πάτρα, Βόλο, Λάρισα αλλά και Κύπρο. Link κάτω στην περιγραφή. Κλείστε το εισιτήριο και τα λέμε εκεί. Η καλύτερη ταινία που θα δείτε το 2026 να σημειωθεί και φυσικά θα είμαστε και εμείς εκεί. American All Star μάχη. Γράψτε κάτω στα σχόλια σας ποιο είναι το αγαπημένο σας. Chevrolet Camaro, Front, Hellcat, 4GT βλέπω του 20. Εντάξει, το 4GT είναι αμαξάρα τώρα. Θα γίνει μάχη τώρα. 3, 2, 1, εκτόξευση! Καλά, ο Μπραζάς είναι σπασμένο αυτό που δεν είναι αμάξι, φίλε. Με περνάνε όλοι σας σταματημένο. Τασιάνο, μείνεις εχθρός. Πάει βγήκε σπαστό. Εκτοξεύονται δεξιά και αριστερά, κυρίες και κύριοι. Τρακέρουν εδώ, την έχουν δει συγκρουόμενοι. Την έχουν... Εχθρός! Όχι! The Guardian είσαι εχθρός! Το έκανε επίτηδες! Ξύπνησα όλη τη γειτονιά εξαιτίας σου! Έχεις πολύ παρέα με τον Τασιάνο, κάνεις, θα πάρω εκδίκηση! Το είδατε τι έκανε, το έκανε για τα clips, ρε, το έκανε για τα... Θα σε κάνω clip, ρε, Guardian! Εχθρός είσαι, ρε, φίλε, και πήγαινα για πρωτιά, δεν με αφήνουνε να αγιάσω! Όλοι εχθρός στο chat τώρα. Ενώ τους είχα. Κανόνες θα πω τίποτα για τη RAM σου και δεν θα σου αρέσει. Είναι ακριβές η RAM. Wimpur, ευχαριστώ για το super chat. Είδες στην καρδιά σου, στην ο άλλος τράκαρε και μου κλείσε το... Ρε, τι εχθρείστε, ρε! Ρε, ο άλλος τράκαρε επειδή μπορεί να οδηγήσει και μου φύγε το τριαξονικό στα μούτρα, ρε. Τι είστε εσείς, ρε? Βγάζω το traffic, ρε. Εχθρείστε όλοι σας. Μπορώ να παίξω, ρε. Έλεος. Όχι! Μπορώ να παίξω, ρε. Έχω μπλέξει μαζί σας τώρα. Είστε χειρότεροι όλοι. Είστε χειρότεροι. Δεν θα ανέβει καν στο YouTube αυτό το βίντεο έτσι με κάνετε. Ρε φίλε, ήθελα λίγο να τραϊχαρντάρω κι εγώ και δεν με αφήσανε όμως. Ήθελα actually να δω αν είναι καλό το αυτοκίνητό μου. Actually. Το είχα λίγα απορία δηλαδή. Τασιάνο πρώτος. Δείτε βίνεις θα φάω. Κακό πράγμα, κακό πράγμα. Ρε φίλε, τρακάρουν οι άλλοι τα αμάξια και κάτω στη μέση του δρόμου και πάω και τα τρακάρω εγώ μετά. Δείτε βίνεις θα φάω.
Ποντικοί είστε, ποντικοί. Τασιάνο, επειδή δεν ήμουν εκεί γι' αυτό. Επειδή δεν ήμουν εκεί, φίλε, γιατί με κάνανε τέτοια. Περίμενε, θα δεις. Θα πάρω εκδίκηση όμως. Ο Guardian, μέγας εχθρός. Ρε. Κάνε join, γιατί δεν κάνεις. Αυτός τώρα θα είναι ο αγώνας. Αυτός μάλιστα. Είμαι ο κρυπτονίτης σου, μην το ξεχάσεις. Τασιάνο, είσαι εχθρός. Τώρα θα σε κερδίσω. Τώρα θα σε κερδίσω. Για να δούμε. Είναι όντως μεγάλος κρυπτονίτης ο Τασιάνο, αλλά τώρα ο Guardian έφταιγε. Ο Guardian έφταιγε. Συνεχίζουμε το challenge S1 αμερικάνικα. Είμαι πολύ τυχερός θα πω. Με έβγαλε, δεν ξέρω πως κάνω. Πατάς πάνω στο όνομά μου και πατάς join game. Πατάς friends, με βρίσκεις και πατάς join. Είμαι πολύ τυχερός, με έβγαλε πρώτο. Εντάξει, αυτό ήταν καθαρό τυχή. Μιλάμε για τεράστια πίστα. Δεν έχω καλή εκκίνηση, αλλά ό,τι γράψει. Για να δω. Είναι όλοι μέσα. Ο Μπραζάς. Όχι ρε, ο Μπραζάς είναι μέσα. Ωραία. Ωραία. 11 ώρα. Λοιπόν, συγκέντρωση, tryhard και πάμε να δούμε ποιος έχει το καλύτερο αμερικάνικο. Χωρίς να δεχτεί εχθρότητες. Σημαντικό. Πολύ, πολύ σημαντικό. 3, 2, 1. Πάμε! Όπου πάνω σκούτς. Και αυτό το αμάξι το έχω οδηγήσει. Με περνάνε όλοι στο σταματημένο. Τότε δεν έχω καλό αυτοκίνητο. Άμα με περνάνε όλοι έτσι, δεν έχω καλό αμάξι. Το Τασιάνο ακόμα και αυτός. Και τώρα ρε φίλε, με τόσο κόσμο μπροστά μου. Τώρα θα... ξεκίνησαν. Το καλό είναι... ξεκίνησαν τα τρακαρίσματα. Πάτσε βρένο Τασιάνο. Με έκανε break check, το είδατε παιδιά, με έκανε break check. Ρε, μόνο έτσι μπορείτε ρε. Για να δούμε. Ευχαριστώ πολύ. Ο Guardian, δείτε τι κάνει ο εχθρός. Ο Guardian έχει βάλει στο στόχαστρο το Τασιάνο. Και τώρα εμένα, το ξέρω τι έχει βάλει εμένα ρε φίλε, το ξέρω. Θα το κάνει, θα με τρακάρει. Το κάνε. Κατάλαβες, επειδή αυτός έχει άλλη μάρκα, επειδή είμαι Chevrolet Team versus Dodge Team. Dodge Viper. Φίλε, Viper. Οχιά. Καλά, δεν θα σχολιάσω τον Τασιάνο που είναι πάλι πρώτος, εντάξει. Αυτό το παιδί πως τα καταβέρνει κάθε φορά. Γιατί κάνει και λάθη ο άτιμος. Η μεγάλη διαδρομή όμως. Κοίτα, έστω μια τρίτη θέση δεν με χαλάει καθόλου. Αν την κατοχυρώσω. Αν και πιστεύω τον Guardian δεν τον έχω. Το αμάξι μου είναι βεντούζα ρε. Δεν χάνει τίποτα. Δεν χάνει καθόλου ρε. Βλέπεις. Έλα. Για να δούμε λίγο, να κλέψω αέρα, κάτι να γίνει. Κοίτα, οδηγάω καλύτερα. Αλλά κάτι μου λείπει λίγο δύναμη. Αυτοί έχουν καινούργια αμάξια, δεν ξέρω τι γίνεται. Τα καινούργια αμάξια τα έχουν από το εργοστάσιο καλύτερα φτιαγμένα. Εμένα είναι λίγο πιο... δεν είναι τόσο οπί. Εντάξει, δεν θα βγούμε πρώτοι, δεν πειράζει. Respect βέβαια μέχρι στιγμής. Το κυνηγάω μέχρι τέλους, ποτέ δεν ξέρεις. Γύρες και κύριοι, τι έκανε! Του πήρε την κλειστή! Του πήρε την κλειστή! Άντε, γεια! Μόνο το Τασιάνο χάνω. Κατά τα άλλα, δείτε την τελευταία στροφή. Στην τελευταία στροφή του το χρωστούσα τον Guardian. Του το χρωστούσα. Σφίνα. GG. Ήτανε καλό, ήταν καλό.